Πριν κλείσουμε την εκπομπή, θα μάθουμε τα μυστικά του bridge, Τάκη. Το χαρτάκι που λέμε. Μια τράπουλα να έρθει πάνω στο τραπέζι. Λοιπόν, έχω την εντύπωση ότι δεν υπάρχει πιο παρεξηγημένο άθλημα από το bridge. Γιατί το λες παρεξηγημένο? Γιατί όλοι νομίζουν ότι είναι παιχνίδι τύχης. Σου λέει χαρτιά, είναι τύχη. Εγώ νομίζω ότι είναι ένα παιχνίδι δύσκολο, αλλά δεν ξέρω, θα μας λύσει τις απορίες μας η κυρία Αγγελική Πολίτη. Είναι η γραμματέας της Ομοσπονδίας Bridge και ο κύριος Δοξιάδης είναι πρωταθλητής Ευρώπης Νέων. Καλώς μας ήρθατε. Λύσαμε την απορία. Είναι θέμα, παίζει μεγάλο ρόλο η τύχη σε ένα παιχνίδι όπως είναι το bridge? Η τύχη δεν παίζει ρόλο στο bridge όπως παίζει σε άλλα παιχνίδια. Γιατί είναι συγκριτικά τα αποτελέσματα με τους υπόλοιπους. Δηλαδή, μοιράζουμε μια τράπουλα, έχουμε όλοι 13 φύλλα και όποιος χειριστεί καλύτερα αυτά τα 13 φύλλα από τους τουλάχιστον 12 ανθρώπους. Και ποιο είναι το ζητούμενο? Ανθρώπους. Το ζητούμενο ποιο είναι, για να το καταλάβω, δεν το έχω καταλάβει ποτέ. Δηλαδή, παίρνεις τα 13 φύλλα. Οπότε μετά, πώς αναπτύσσεται το παιχνίδι? Το ζητούμενο είναι να πάρεις περισσότερες μπάζες. Μάλιστα. Είναι 13 οι μπάζες, παίρνουμε όλοι από 13 φύλλα, παίζουμε όλοι από ένα φύλλο και ένας από τους 4 παίκτες κερδίζει. Όλο αυτό όμως είναι μια διαδικασία που ακούγεται απλά, όμως είναι ένα σύνθετο σπορ, είναι άθλημα, είναι αναγνωρισμένο στην Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Έχει αθλητές οι οποίοι προπονούνται, συμμετέχουν σε τουρνουά. Δεν κατόρθωσα να μπει στους Ολυμπιακούς. Και ένας από τους αθλητές είναι ο κύριος Δοξιάδης εδώ. Πόσα χρόνια, κύριε Δοξιάδη, με τον bridge? Παίζω 9 χρόνια. Και είστε πόσο χρονών τώρα, δηλαδή? Είμαι 23. Ξεκινήσατε δηλαδή 14. Το 14 χρονών. Έπαιζαν οι γονείς σας? Έπαιζε η μητέρα μου. Σας βοήθησε σε κάτι αυτό? Έχετε δηλαδή να πείτε ότι ασχολήθηκα με αυτό και όχι με το ποδόσφαιρο, λέω τώρα μια σαχλαμάρα, και μου πρόσφερε περισσότερα? Σαν επιχειρηματολογία, τι θα έλεγα? Ναι. Θα έλεγα ότι το bridge μου έχει μάθει βασικά πράγματα τα οποία δεν θα μου μάθαινε κάποιο άλλο άθλημα. Με την έννοια ότι έχω μάθει. Το βασικό πράγμα με το οποίο είμαι περήφανος είναι ότι έχω μάθει πώς να αντιμετωπίζω αλλαγές συναισθημάτων με ένα πάρα πολύ ψύχρεμο τρόπο. Γιατί τα πνευματικά αθλήματα είναι βασισμένα σε διαδοχικές αποφάσεις. Τις οποίες διαδοχικές αποφάσεις θα πρέπει να τις πάρεις κάτω από πίεση ορισμένες φορές και είτε σε μια κατάσταση στην οποία κερδίζεις και είσαι χαρούμενος, είτε σε μια κατάσταση στην οποία χάνεις και θα πρέπει να συγκρατηθείς και να συνεχίσεις. Μοιάζει με το σκάκι. Μοιάζει πάρα πολύ με το σκάκι. Με την έννοια του ότι είναι παιχνίδι ανάλυσης. Δεν μοιάζει με το σκάκι στους κανόνες, αλλά είναι πνευματικό άθλημα και οι καλύτερες αποφάσεις θα κερδίσουν. Κρατάει το μυαλό σε γρήγορση. Και και μια διαφορά με το σκάκι ότι είναι πιο κοινωνικό. Δηλαδή παίζεις μαζί, συνεργάζεσαι με κάποιον άλλον. Κυρία Πολίτη, πόσο το αγαπάμε τον bridge στην Ελλάδα? Πόσους έχετε εγγεγραμμένους παίκτες? Έχουμε πάνω από 3.500 αθλητές εγγεγραμμένους και ενεργούς. Εγγεγραμμένους έχουμε πολύ περισσότερους κατά καιρούς, άλλοι διακόπτουν και επανέρχονται, αλλά κάθε χρόνο μετράμε τους ενεργούς παίκτες. Πρέπει να είναι πάνω από 20.000 όλη την Ελλάδα οι άνθρωποι που παίζουν bridge, ίσως και 50, γιατί δεν τους έχουμε και καταγραμμένους. Μας λέτε τι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό? Καταρχήν ένα παιχνίδι πνευματικό, έτσι, που σημαίνει ότι πρέπει να δουλεύει το μυαλό σου. Δεν έχουν κοινό χαρακτηριστικό. Μπορεί να βρεις από ένα παιδί 8 χρονών μέχρι ένα ηλικιωμένο 88 χρονών. Μπορεί να βρεις ένα καθηγητή πανεπιστημίου, ένα φοιτητή, ένα μαθητή. Μπορεί να βρεις όλων των συνδυασμών και των κοινωνικών τάξεων τους ανθρώπους στο bridge. Και αυτό είναι και το μαγικό του, ότι μπορεί να παίζει ο μεγάλος το μικρό. Είναι δύσκολο παιχνίδι το bridge. Δηλαδή, αποφασίζω αύριο εγώ και η Μάριον να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε σεμινάρια. Θα μας πείτε μετά πώς. Πόσο καιρό θέλω για να κάτσω στο τραπέζι, να μπορώ να είμαι ανταγωνιστικός και να το απολαύσω? Παίζεται από την πρώτη στιγμή. Ναι. Από την πρώτη στιγμή δημιουργούνται γκρουπ για αρχαρίους. Μπορεί να μην παίζετε το bridge που παίζει κάποιος που ξέρει πολλά χρόνια, αλλά αυτό που εκείνη τη στιγμή παίζεται είναι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που σας δείχνουν τους κανόνες. Η μόνη του διαφορά, αυτό που θέλω να πω, και γι' αυτό γίνονται αυτά τα σεμινάρια για τους αρχαρίους, μαθήματα, σεμινάρια, πείτε το πώς θέλετε, σε όλους τους ομίλους της Ελλάδας, που είναι 35 όμιλοι, σε 18 πόλεις της περιφέρειας και 14 στην Αθήνα, είναι ότι δεν μπορείς να μάθεις τους κανόνες σε 5 λεπτά. Όπως σε άλλα παιχνίδια. Αλλά από την αρχή εμείς παίζουμε μαθαίνοντας. Πόση ώρα διαρκεί μια παρτίδα, ένα παιχνίδι? Όλο το τουρνά διαρκεί γύρω στις 3 ώρες. Αλλά η κάθε παρτίδα διαρκεί από 7 έως 10 λεπτά. Τόσο πολύ. Ναι, είναι γρήγορο παιχνίδι. Ενώ φαίνεται ότι κάθεσαι στο τραπέζι και δεν είναι καθόλου βαρετό. Δεν έχετε hooligans? Έχουμε. Έχετε? Έχουμε. Απλώς οι hooligans πρέπει να ξέρουν bridge. Δηλαδή είναι εντυπωσιακό, γι' αυτό λέγαμε πριν, πόσο πολύ
ένταση και ενδιαφέρον έχει να παρακολουθεί bridge. Είναι, δηλαδή, εγώ έχω νιώσει παρακολουθώντας ανθρώπους να παίζουν bridge, όπως νιώθεις παρακολουθώντας τον τελικό του Roland Garros. Άλλα παιχνίδια με τράπουλα εμπλέκουν και το χρήμα στη διαδικασία τους και αυτό τα κάνει ακόμη πιο ενδιαφέροντα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν υπάρχει τέτοια πιθανότητα, ας πούμε, να παιχτεί κάποια παρτίδα με... Όχι. Να σας πω, δώστε μας αν κάποιος θέλει να σας αναζητήσει για τα Αν θέλει κάποιος μαθήματα. να μας αναζητήσει, θα πάρει τηλέφωνο στο 7480-400 έως 2 στην Ελληνική Ομοσπονδία Bridge. 7480-400. Και θα του δώσουν οποιαδήποτε πληροφορία χρειάζεται για να μπει σε κάποιον από τους ομίλους μας και να ξεκινήσει από την πρώτη στιγμή να παίζει. Σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα, 18 πόλεις της περιφέρειας. Έχουμε γύρω στους 20 ομίλους στην περιφέρεια. Για και όλες τις ηλικίες και για όλα τα βαλάντια. Για όλες τις ηλικίες. Πρέπει να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Κάνουμε μια προσπάθεια με το Υπουργείο Παιδείας να κάνουμε παρουσίαση στα σχολεία φέτος. Και έχουμε ξεκινήσει από πέρυσι στα πανεπιστήμια μαθήματα προσφορά της Ελληνικής Ομοσπονδίας Bridge μαζί με τους φοιτητές και ξεκινάμε από αυτή τη βδομάδα στο Πολυτεχνείο, στην Πάντιο, στο Πανεπιστήμιο Πάτρας, κάθε Δευτέρα και Τετάρτη στο Πολυτεχνείο. Μάλιστα, ένα παιχνίδι που ακονίζει το μυαλό, λοιπόν. Δεν έχει Ολυμπιακό, μην ψάχνεσαι. Δεν έχει Ολυμπιακό στο bridge. Επειδή κοιτάς, δεν είναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια, κύριε Δεξιάδη. Και ανώτερες Κυρία Πολίτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε διαφημίσεις τρέχοντας και να γυρίσουμε να σας δώσουμε τον νικητή για το τριήμερο και επίσης θα έρθει και η Μαρία Αλεξάκη να μας πει τι εξελίξεις έχουμε στη Χιλή.